Καλή συνέχεια. Πάνω ή από κάτω. Δεν ακούω. Εντάξει. Να τραβήξω προς το πάνω. Ναι, τώρα με ακούτε τέλεια. Οι ομιλητές και η συντονίστριά μας πήραν ήδη τις θέσεις τους. Περνάμε στην ενότητα 5, αθλητισμός και υγεία, ο αθλητισμός ως φάρμακο, πρόληψη και καταπολέμηση παχυσαρκίας, χρόνιων ασθενειών και ψυχικών νοσημάτων. Συντονίστρια του πάνελ, η δημοσιογράφος Αλεξία Τασούλη, ομιλητές, ο κύριος Στέφανος Χανδακάς, Γενικός Γραμματέας της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, την αιγίδα της οποίας έχει λάβει και το συνεδριό μας, ο Χαρίλαος Τσολάκης, πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Ακαδημίας, ο Κωνσταντίνος Τούτουζας, καθηγητής καρδιολογίας στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, η Αναστασία Μπενέκα, αντιπρόεδρος στο τμήμα εργοθεραπείας του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης και η Μαρία Ελένη Χαλδαίου, αθλήτρια ξυφασικίας και απόφοιτη της Ιατρικής Σχολής Αθηνών. Έχουμε επίσης ένα σύντομο χαιρετισμό από τον Υπουργό Υγείας, κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, το οποίο θα θέλαμε να παίξουμε πριν ξεκινήσουμε αυτό το πάνελ. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση σε μια ημερίδα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και είναι πολύ κοντά σε αυτά που εγώ πιστεύω. Ξέρετε, πολλές φορές έχω ανεβάσει στα social media μου διάφορες σκηνές που παίζω τένις. Και ακούω από κάτω τα εξαμάξεις. Εγώ δεν το κάνω για να είμαι σπουδαίος ταινίστας, που δεν είμαι, ένας απλός club player είμαι. Το κάνω γιατί θέλω να ακολουθήσω το παράδειγμα πολλών προσώπων στη Δύση που προβάλλουν την αθλητική του δραστηριότητα ως παράδειγμα προς μίμηση. Κυρίως διότι στη χώρα που γέννησε το νους υγιής, ενσώματη υγιή και την έννοια του γυμνασίου, δεν μπορεί να είμαστε τελευταίοι σε άσκηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ντροπή. Εάν καταφέραμε να πείσουμε τους συμπολίτες μας να κάνουν 20 λεπτά ήπιο περπάτημα 3 φορές την εβδομάδα, θα είχαμε μείωση 20% των αφραγμάτων και των κεφαλικών. Θα είχαμε πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής και πολύ λιγότερες επιλογές. Η άθληση αποτελεί το καλύτερο φάρμακο όχι μόνο για το σώμα, αλλά για την ψυχή. Βοηθάει πάρα πολύ στο να έχουμε καλύτερη διάθεση και άρα να ξεπεράμε ευκολότερα τις δυσκολίες της ζωής. Θέλω πάρα πολύ αυτό να καταφέρω στο διάστημα της αιτίας μας Υπουργός Υγείας. Έχουμε κάνει μεγάλα προγράμματα με την Ειρήνη Μεγαπηδάκη που έχουμε προβάλει την άθληση μέσα στα προγράμματα μας στην παχυσαρκία, αλλά και η μερίδα που κάνετε σήμερα θα βοηθήσει πολύ σε αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω λοιπόν να σας συγχαρώ πραγματικά και να ευχηθώ καλή επιτυχία. Καλή σας ημέρα λοιπόν και από μένα. Ακούσαμε τον Υπουργό Υγείας. Νομίζω δεν μπορεί να διαφωνεί κανείς όταν λέει ότι πόσο καλό κάνει η υγεία, πόσο καλό κάνει το περπάτημα, πόσο καλή κάνει όλη αυτή η προσπάθεια για φυσική άσκηση. Και νομίζω ότι έχω εδώ 3 καλεσμένους. Βέβαια, η παρουσιάστρια είπε ότι θα είμαστε 5, αλλά για την ώρα είμαστε 3 εκλεκτοί καλεσμένοι, που είναι πάρα πολύ εξειδικευμένοι και ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει αθλητισμός, τι σημαίνει υγεία και τι σημαίνει να συνδυάζεις αυτές τις αξίες επιτυχώς. Καλωσορίζω λοιπόν με τη σειρά που έχουν καθίσει τον κύριο Χαρίλαο Τσολάκη, πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Ακαδημίας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Τον κύριο Στέφανο Χανδακά, Γενικό Γραμματέα της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Καλή σας ημέρα και ευχαριστώ πολύ. Και την κυρία Αναστασία Μπενέκα, καθηγήτρια φυσικής αποκατάστασης και αντιπρόεδρο στο τμήμα εργοθεραπείας στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Καλή σας ημέρα και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Τσολάκη, να ξεκινήσω από εσάς, διότι έχει υποθεί ότι η άσκηση είναι φάρμακο, το είπε και ο κύριος Γεωργιάδης νωρίτερα. Και αν αυτό ισχύει, ποια θεωρείτε ότι είναι η σωστή άσκηση για έναν πάσχοντα από χρόνια νοσήματα και αν υπάρχουν και νέα επιστημονικά δεδομένα. Σας ευχαριστώ πολύ καταρχάς για την πρόσκληση. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο «η άσκηση είναι φάρμακο», διότι θα προκαλέσω τους γιατρούς και θα δημιουργήσουμε λάθος εντύπωση. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν με τα βάση των καινούριων επιστημονικών δεδομένων να αποδεχτούμε ότι η άσκηση είναι σύμμαχος της υγείας. Είναι κάτι το οποίο ταιριάζει καλύτερα, ώστε να αρχίσουμε σιγά σιγά να ανοίγουμε τα κανάλια επικοινωνίας ανάμεσα στον γιατρό, στον καθηγητή φυσικής αγωγής, στον φυσικοθεραπευτή και οποιοδήποτε άλλο, στον εργοθεραπευτή, οποιοδήποτε άλλο έχει σχέση με την κίνηση και την υγεία, ο οποίος εντέλεται και έχει το δικαίωμα να συνταγογραφήσει διαπιστευμένα την άσκηση για χρόνια νοσήματα. Και έρχομαι και απαντάω λοιπόν, άσκηση στα χρόνια νοσήματα, δεν θα πω ποια είναι η καλύτερη άσκηση.
Θα πω ότι η εξατομικευμένη άσκηση είναι αυτή η οποία θα λάβει υπόψη του την περίπτωση του ασθενούς, τη φυσική κατάσταση του ασθενούς, την ψυχολογική κατάσταση του ασθενούς, αυτό το οποίο του αρέσει τελικά, έτσι, γιατί από εκεί θα πρέπει να ξεκινάμε. Τι μπορεί να κάνει, τι του αρέσει να κάνει. Αν με ρωτάτε σαν καθηγητή πανεπιστημίου, τι θα συνέστηνα, θα έβαζα πρώτα την προπόνηση αντιστάσεων, την προπόνηση δύναμης, γιατί αυτή είναι η οποία πρέπει να αποκαταστήσει λειτουργικά πρώτα και να τον κάνει, αν το πω έτσι πολύ απλά, να επαναδραστηριοποιηθεί από μια συμβουλή του γιατρού η οποία λέει κάτσε στο κρεβάτι, ηρέμησε, ξεκουράσου, άσε να περάσουν, πάρε τα φάρμακά σου. Και εμείς αντίθετα λέμε από την πρώτη στιγμή, ακόμα και αν κάνεις και προεγχειρητικά, ακόμα μόλις διαπιστωθεί το πρόβλημα του χρόνου νοσήματος και πρόκειται να χειρουργηθείς, υπάρχουν πολλές μελέτες πλέον οι οποίες λένε ότι και προεγχειρητικά η έκβαση μετά το χειρουργείο τις πρώτες μέρες είναι σημαντικά διαφοροποιημένη. Υπάρχουν πολλές μελέτες πλέον οι οποίες λέμε ακόμα και όταν ξεκινάς ραδιοθεραπεία. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μελέτη η οποία τρέχει στο Αττικό Νοσοκομείο. Κατά τη διάρκεια ακτινοθεραπείας κάνουμε ταυτόχρονα άσκηση σε ογκολογικούς ασθενείς. Άρα υπάρχουν πλέον πολλά στοιχεία. Γνωρίζουμε πλέον και τους μηχανισμούς που οι διάφορες μορφές άσκησης βοηθούν ώστε να υπάρξει μια καλύτερη έκβαση. Δεν θέλω να μπω σε περισσότερο επιστημονικούς όρους τι αλλάζει, έτσι, τι θα αλλάξει. Ας ξεκινήσουμε από το πιο απλό. Μόνο που αλλάζει η ποιότητα ζωής είναι κάτι πολύ σημαντικό και ας κρατήσουμε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χαντακά, δεν ξέρω αν συμφωνείτε εσείς, φαντάζομαι, με τον κύριο Τσολάκη, και ήθελα να σας ρωτήσω και τη δική σας επιστημονική κατάρτιση, η οποία είναι αδιαφεσβήτητη και χαίρεται πολύ μεγάλου κύρους. Αν πιστεύετε ότι ο αθλητισμός θα έπρεπε να αντιμετωπίζεται ως βασικό εργαλείο πρόληψης από το σύστημα υγείας και όχι μόνο ότι είναι μια προσωπική επιλογή απλή. Καλημέρα και από μένα καταρχήν. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Τσολάκη και με τον Υπουργό στο ότι πλέον έχουμε μπει σε μια νέα εποχή αντιμετώπισης του θέματος υγεία. Καλωσορίζουμε και την κυρία Χαλαδαίο. Καλημέρα σας. Η οποία δεν περιλαμβάνει μόνο την παραδοσιακή ιατρική, δηλαδή να θεραπεύσουμε μια νόσο, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε για να μην φτάσει ένας άνθρωπος στον ανοσή. Το βασικό λοιπόν κομμάτι, σαν κοινός παρανομαστής νοσημάτων τα οποία μπορούν να αποφευθούν, είναι ο αθλητισμός, σε οποιαδήποτε μορφή. Δηλαδή από καρδιαγγειακά, νευρολογικά σπαθήσεις, κακοήθειες. Βλέπουμε πλέον σε όλες αυτές τις περιπτώσεις ότι η πρόληψη μέσω αθλητισμού μπορεί να οδηγήσει σε μείωση σημαντική σε μια πληθώρα νοσημάτων, τα οποία αυτή τη στιγμή ταλαιπωρούν την πατρίδα μας. Όπως ζαχαρός διαβήτης, η παχυσαρκία. Είμαστε δυστυχώς πρωταθλητές σε παχυσαρκία νέων. Είμαστε ουραγοί σε άθληση στη νέα ηλικία, από τις πιο χαμηλές θέσεις στην Ευρώπη. Θέμα δηλαδή τα οποία, αν μπορέσουμε και δουλέψουμε όλοι μαζί, θα οδηγήσουν σε λιγότερες παθήσεις στο μέλλον. Γενικότερα, πλέον, η κατεύθυνση στην οποία πηγαίνει η ιατρική είναι μια πιο ολιστική προσέγγιση, η οποία περιλαμβάνει εμάς τους γιατρούς, περιλαμβάνει όμως και όλους τους επιστημόνες, επαγγελματίες, οι οποίοι είναι γύρω από το κομμάτι αυτό, δηλαδή φυσιοθεραπευτές, βιοχημικούς, αθλίατρους και όλες αυτές οι ειδικότητες, οι οποίες ελπίζουμε ότι στο μέλλον θα ενισχυθούν περισσότερο για να έχουμε λιγότερους ασθενείς. Αυτός είναι ο στόχος. Να έχουμε λιγότερους ασθενείς, μάλιστα. Κυρία Μπενέκα, εσείς εξειδικεύεστε περισσότερο στην πρόληψη μυοσκελετικών διαταραχών. Ήθελα λίγο να μας πείτε δύο λόγια παραπάνω γι' αυτό και γιατί επιβάλλεται να κάνει κανείς άσκηση ακόμη και στη διάρκεια του ωραρίου και με τα ρούχα της δουλειάς, διότι μέχρι τώρα ακούγαμε για την ανάγκη γενικά της άσκησης με τα γενικά και γνωστά ωφέλη για την υγεία. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι σε μια τέτοια συνεδρία σήμερα, παρέα με γιατρούς, ως ειδικός της άσκησης. Είμαι καθηγητρία στη Σχολή Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης και χαίρομαι ιδιαίτερα που υπάρχει αυτή πλέον η κουλτούρα και η συνεργασία με τους γιατρούς και φυσικά με τις υπόλοιπες ειδικότητες, με τους φυσιοθεραπευτές, με τους εργοθεραπευτές. Έχουμε και νεοσύστατο τμήμα εργοθεραπείας εμείς επάνω, στην Κομοτηνή και πλέον χτίζουμε μια διαφορετική κουλτούρα. Ερχόμενοι τώρα και εστιάζοντας περισσότερο στα μυοσκελετικά προβλήματα, τα οποία δικαιούμαι εγώ να ομιλώ μετά από πολλά χρόνια έρευνας και εφαρμογής διαφορετικών παρεμβάσεων άσκησης στον εργασιακό χώρο, ανάλογα με το προφίλ εργασίας του καθενός. Για παράδειγμα, διαφορετική άσκηση θα κάνουν οι πυροσβέστες από τους εναερίτες.
διαφορετικοί υπάλληλοι γραφείου από τις κομμότριες. Θέλω να πω με αυτό ότι πλέον αρχίζει και εξειδικεύεται πλέον η άσκηση. Θα μιλήσω για άσκηση γιατί μιλάμε για μια καθοδηγούμενη πλέον διαδικασία, συγκεκριμένη συνταγή που ταιριάζει με του καθενός το προφίλ εργασίας. Γιατί το κάθε διαφορετικό εργασιακό περιβάλλον δημιουργεί διαφορετική σωματική καταπώνηση. Όλοι πονούμε στον αυχένα, ή τη μέση, ή οι ώμοι μας, τα γόνατα. Λίγοι από εμάς τα συνδέουμε με την εργασία και όμως η εργασία μας απασχολεί το περισσότερο χρόνο μέσα στην ημέρα και καλά είναι να αρχίσουμε να πειθόμαστε γι' αυτό. Και ακόμα πιο λίγοι σκέφτονται ότι ο δικός μου ομοιοσκελετικός πόνος μπορεί να έχει διαφορετική αιτιολογία αλλά και αντιμετώπιση από κάποιον άλλον που βιώνει σε ένα άλλο εργασιακό χώρο. Άρα τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο χρήσιμα, κρίσιμα, να παίρνουμε την εντολή του ειδικού της άσκησης που ξέρει να μπορέσει να προσαρμοστεί δηλαδή στου καθενός το πρόβλημα. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι έχουμε πλέον ερευνητικά δεδομένα στο Εργαστήριο Θεραπευτικής Άσκησης και Αποκατάστασης στο ΤΕΦΑ στην Κομοτηνή, που ξεπερνούν τα 1.500 άτομα σε διαφορετικούς εργασιακούς χώρους και λένε ότι αν βρείτε 2 λεπτά κάθε μία ώρα ή 1,5 ώρα, που αυτό σας λέω ότι είναι 2 ασκήσεις, δεν είναι παραπάνω, και να κάνετε εκεί που κάθεστε ή εκεί που στέκεστε ή την ώρα που η κομμότρια, και λέω αυτό ειδικά το επάγγελμα του έχει καμία διαφορά, απλά είναι ένα πολύ, πολύ καθημερινό, πολύ δίπλα μας, έχει λεπτές δεξιότητες, δεν είναι προφανής η σωματική καταπώνηση όπως ο αχθοφόρος στο αεροδρόμιο, και όμως δημιουργεί σωματική καταπώνηση. Θα μπορούσα να λέω πολλά, δεν θέλω να καταχραστώ πολύ από το χρόνο σας, αλλά θεωρώ ότι το σημαντικότερο πρόβλημα τώρα είναι να χτίσουμε συνηθίσεις και κουλτούρες και να βγαίνουν οι ηγέτες μας και να λένε πραγματικά τι κάνουν, όπως πολύ ωραία είπε ο κύριος Γεωργιάδης. Ακόμα και δεν είμαστε αθλητές, δηλαδή πρέπει να χρειαζόμαστε να κάνουμε κινήσεις απλές στην εργασία μας. Να μάθουμε, μαθαίνουμε, όταν γυμναζόμαστε μπορούμε και με την κατάλληλη καθοδήγηση πάντα του ειδικού της άσκησης να προσαρμόσουμε την άσκησή μας στο προφίλ μας. Δεν το κάνουμε εμείς, το κάνει ο ειδικός. Μας συστήνει, μας συνταγογραφεί, εκπαιδευόμαστε. Ήδη, θα τελειώσω με αυτό, υπάρχουν οργανισμοί και εταιρείες που οργανώνουν τέτοια προγράμματα εκπαίδευσης στους εργαζόμενούς τους, προκειμένου πρώτα να ενημερωθούν για την ανάγκη της άσκησης και της φυσικής δραστηριότητας, όχι μόνο άσκηση. Το περπάτημα, ας πούμε, που ακούστηκε, έχει καταπληκτικές ενδείξεις ότι βοηθά και στα μυοσκελετικά προβλήματα, όχι μόνο σε όλα τα άλλα. Άρα θα πρέπει η πολιτεία, οι ηγέτες, οι άρχοντες γενικότερα, οι ιδιοκτήτες εταιριών, επικεφαλής οργανισμών που έχουμε την τύχη να είμαστε εδώ σήμερα, να φροντίσουν για να αφενός να ενημερωθεί ο κόσμος για τα ωφέλη και να οργανώνει στο μέτρο και στο βαθμό που μπορεί βέβαια τέτοια προγράμματα εκπαίδευσης. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Κυρία Χαλδαίο, εσείς είστε και αθλήτρια ξεφασκίας και απόφοιτη ιατρικής σχολής. Μπράβο σας γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε θέλω να σας ρωτήσω από τη δική σας εμπειρία. Πρωτίστως ως αθλήτρια, ποια ήταν η μεγαλύτερη σας εμπειρία που αποκομίσατε εσείς ως παιδί και τι θα συστήνατε στα νέα παιδιά που πρέπει να έχει το κέρδος του αθλητισμού, που συχνά τα μικρά παιδιά δεν το αντιλαμβάνονται εύκολα? Αρχικά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη τιμή να βρίσκομαι εδώ πέρα. Αυτό που θεωρώ ότι πρέπει να αρχίζουμε να αλλάζουμε σαν κοινωνία στον τρόπο που σκεφτόμαστε είναι ότι ο αθλητισμός και ο πρωταθλητισμός δεν είναι μόνο μετάλλια, διακρίσεις, ποιος έχει το πιο ωραίο σώμα, ποιος είναι ο πιο γρήγορος αθλητής. Είναι πολλά περισσότερα τα οποία έρχονται μικρά, καθημερινά, μέσα από προπόνηση, τα οποία κερδίζει ένα παιδί. Ξεκινώντας από τα πιο απλά, ένα παιδί όταν μπαίνει σε ένα χώρο ξεφασκίας ή σε κάποιο άλλο άθλημα, δημιουργεί τους πρώτες του φιλίες. Αρχίζει να έχει μια καθημερινότητα, διεκδικεί δικά του πράγματα που είναι πρώτη φορά δικά του. Κοινωνικοποιείται, μαθαίνει να αναλαμβάνει ρόλους, παίρνει τις δικές του ευθύνες, μαθαίνει να συνεργάζεται, να βρίσκεται σε ομάδες, να ηγείται ενδεχομένως ή όχι, να εκφράζει τα συναισθήματά του, να επικοινωνεί με άλλους ανθρώπους. Όλα αυτά σιγά-σιγά τον κάνουν να είναι πιο αυτόνομος ως άνθρωπος και να μπορεί να σταθεί στην κοινωνία από την πληθυντική του πλευρά. Κάπως έτσι, ασυναίσθητα, αλλά καθημερινά χτίζει την ψυχική του ανθεκτικότητα και δεν εννοούμε το ότι είναι σκληρός, οι κακουχίες δεν τον λυγίζουν.
είναι το ότι ξέρει το συναίσθημά του, το εκφράζει και μπορεί να το διαχειριστεί. Αυτό είναι η ψυχική ανθεκτικότητα που συζητάμε όλοι οι αθλητές. Έπειτα, πιο συγκεκριμένα στο άθλημα της ξεβασιάς, αν και έχουμε τον κύριο Τσολάκη εδώ πέρα, εγώ δεν θα έπρεπε να μιλάω. Τα παιδιά από πολύ μικρή ηλικία μαθαίνουν σύνθετες έννοιες επιστημονικές, όπως είναι η εκρηκτικότητα, η ισορροπία, η λεπτή κινητικότητα, η κιναισθησία, να τα χρησιμοποιούν όλα πολύ αρμονικά, προκειμένου να πετύχουν το τέλειο χτύπημα και να βρουν τον αντίπαλο. Και την πειθαρχία, νομίζω, μαθαίνουν, πέρα από τα σωματικά ωφέλη που ξέρετε. Ναι, νομίζω και την πειθαρχία στη ζωή τους, στο χαρακτήρα τους που χτίζεται. Όλα αυτά, αν τα δούμε μέσα σε μία αίθουσα, σε ένα γήπεδο, ελάχιστοι θα καταλάβουν το τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή στο παιδί. Το παιδί θα σου πει, οκ, εγώ έκανα την τέλεια επίθεση ή την τέλεια άμυνα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί πήρα το χτύπημα ή πήρα την νίκη. Αν το δούμε όμως από μία επιστημονική σκοπιά, το τι μεταβολές γίνονται τόσο νοητικές όσο και σωματικές σε ένα παιδάκι και μεγαλώνοντας έναν ενήλικα, μπορούμε να καταλάβουμε το ρόλο που έχει στην πρόληψη άλλων νοσημάτων, άλλων χρόνιων νοσημάτων παθολογικών όσο και ψυχικών. Οπότε θεωρώ ότι αλήθεια πρέπει να ξεπεράσουμε το κλισέ, ο αθλητισμός είναι μετάλλια και ανθεκτικότητα. Είναι πολλά περισσότερα. Δεν είμαστε όλοι για να γίνουμε πρωταθλητές. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να φεύγουμε τον αθλητισμό. Μάλιστα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Τσολάκη, να έρθω πάλι σε εσάς, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω περισσότερα για την παιδική παχυσαρκία, που νομίζω είναι ένας όρος που ταλαιπωρεί πολλούς γονείς και παιδιά και κυρίως και στο σχολείο γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα, πολλές φορές και γίνεται λίγο bullying λόγω της παχυσαρκίας. Ποιος είναι ο ρόλος του καθηγητή στο σχολείο για να αντιμετωπίσει και να καταλάβει και τα παιδιά ότι η παχυσαρκία είναι κομμάτι δυστυχώς της ζωής? Το θέσατε πάρα πολύ ωραία, ξεκινώντας στην αρχή. Η παχυσαρκία είναι μια, θα το πω έτσι, πολυπαραγωγική ασθένεια. Αφορά την οικογένεια, πρώτα απ' όλα βέβαια τον ασθενή, το παιδί, αφορά την οικογένεια, αφορά το περιβάλλον και φτάνουμε σε ένα χώρο ο οποίος, στον καθηγητή φυσικής αγωγής, ο οποίος είναι αυτός ο οποίος άμεσα μπορεί να κάνει τη διάγνωση με συγκεκριμένη μέθοδο, με συγκεκριμένα εργαλεία, να το πω έτσι, χρησιμοποιώντας πολλά εκπαίδευση, επιμόρφωση, έλεγχο και πανέλεγχο. Άρα, λοιπόν, ένα παιδί το οποίο αναπτύσσεται πολύ εύκολα από την πρώτη δημοτικού, από τον νηπιαγωγείο, θα έλεγα, μετρώντας ανάστημα και σωματικό βάρος, θα έχουμε κάτι πολύ εύκολο που λέγεται δείχτης μάζας σώματος, ο οποίος κατατάσσει σε διαφορετικές κατηγορίες, νορμοβαρές, λιποβαρές, υπέρβαρο, παχύσαρκο. Άρα, ξέρουμε την πορεία, και ταυτόχρονα μελετάμε την αναπτυξιακή πορεία του παιδιού. Ξέρουμε, λοιπόν, ότι ο διαφορετικός ρυθμός ανάπτυξης στα αγόρια και στα κορίτσια με διαφορετικό τρόπο εμφανίζεται η εφηβεία στο αγόρι και με διαφορετικό στο κορίτσι. Είναι θέμα γονιδίων η παχυσαρκία, δηλαδή γεννιέται κάποιο παιδί έτσι, ή αν τρώει δεν τρώει σωστά, ή αν οι γονείς του είναι παχύσαρκοι θα γίνει και αυτό παχύσαρκο? Υπάρχουν, φυσικά έχει αποδειχθεί ότι υπάρχει αποδεδειγμένη σχέση κληρονομικότητας, η οποία κυμαίνεται μεταξύ 35% και 55%. Άρα μας αφήνει ένα περιθώριο σχεδόν 50% να το επηρεάσουμε και να το επηρεάσουμε θετικά. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε? Υπόθηκε από τον κύριο Χανδακά και από την κυρία Μπενέκα, πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Πρέπει να αλλάξουμε μια στάση απέναντι στην κίνηση. Πρέπει λοιπόν με κάποιο τρόπο, αφού ενημερωθούμε, να δούμε πώς το περιβάλλον του παιδιού θα έρθει και θα είναι θετικό προς αυτή την κατεύθυνση. Και ευχόμαστε τώρα στο σχολείο, είπατε και ένα πράγμα για το bullying. Ο καθηγητής φυσικής αγωγής είναι αυτός ο οποίος θα διαπιστώσει ποιες είναι οι ικανότητες ενός υπέρβαρου ή παχύσαρκου παιδιού, ώστε να μην μείνει στο περιθώριο. Άρα λοιπόν πρέπει να βρούμε πού το παιδί αυτό. Και συνήθως τα παιδιά αυτά έχουν δύναμη. Άρα, αν εμείς επιλέξουμε δραστηριότητες οι οποίες τα παιδιά έναντι των υπολείπων έρχονται και ισορροπούν ή είναι και καλύτερα, θα αισθανθούν καλύτερα ψυχολογικά. Θα αισθανθούν ενσωματωμένα στη φυσική αγωγή και έτσι θα την αγαπήσουν. Εάν, συγγνώμη, θα χρησιμοποιήσω, κάτσε χοντρούλι τέρμα, δεν μπορείς εσύ να κάνεις αυτό, κάτσε στον πάγκο και θα δούμε αν θα σε βάλουμε μέσα. Έτσι, αυτόματα περιθωριοποιείται. Είναι θέμα παιδείας όμως, δηλαδή είναι θέμα σίγουρα του καθηγητή, αλλά και νομίζω παιδεία από την οικογένεια να μπορέσει να εντάξει το παιδί του και να του πει: παιδί μου, ότι δεν είναι. Το είπαμε από την αρχή. Δεν μπορούμε λοιπόν στο σπίτι να του λέμε μην τρως και εμείς να τρώμε μια μακαρόνια με μπροστά του έτσι, και να απολαμβάνουμε εμείς αυτό το οποίο μας αρέσει. Το πρόβλημα της παχυσαρκίας θα αφορά και τους γονείς.
Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χαραντακά, θέλω να σας ρωτήσω για την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Είναι πάρα πολύ δραστήρια και εσείς επίσης κάνατε εξαιρετική δουλειά, το παρακολουθούμε χρόνια. Ήθελα να σας ρωτήσω ποιος είναι ο ρόλος λοιπόν, της ΕΟΕ στην προαγωγή της υγείας της κοινωνίας και όχι μόνο στην προετοιμασία των αθλητών μας, των Ελλήνων αθλητών που είναι ολυμπιακού επίπεδου. Πολύ σωστά το θέσατε. Η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, σε αντίθεση με τη πλειοψηφία της Ελλάδος που θεωρεί ότι έχει σαν αποκλειστικό ρόλο την προετοιμασία των αθλητών για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έχει 3 βασικούς πυλώνες ανάπτυξης από την ίδρυσή της, που αποτελεί και την πρώτη Ολυμπιακή Επιτροπή με τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1896 μέχρι σήμερα. Ο πρώτος και βασικός πυλώνας είναι ο αθλητισμός, όμως έχει 2 εξίσου σημαντικούς πυλώνες που είναι η εκπαίδευση και η παιδεία. Στην παιδεία έρχεται και ο κ. Τσολάκης μέσω της Διεθνής Ολυμπιακής Ακαδημίας, που αποτελεί τον φάρο παγκοσμίως της εκπαίδευσης ό,τι αφορά το Ολυμπιακό κίνημα. Άρα ο δικός μας ρόλος είναι πολλαπλός και όχι μόνο η προετοιμασία των αθλητών. Στο κομμάτι τώρα του αθλητισμού και της πρόληψης, αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον τα τελευταία χρόνια και ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, είναι το γεγονός ότι έχουμε καταφέρει και σαν Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, αλλά και σαν Ευρωπαϊκές Ολυμπιακές Επιτροπές, τα τελευταία 1,5 χρόνια να δημιουργήσουμε ένα πολύ ισχυρό working group στις Βρυξέλλες, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πείθοντας με την καλή έννοια τον Επίτροπο Αθλητισμού, τον Γκλέιν Μικέλεφ, για την αξία του αθλητισμού σε νεαρή ηλικία, όχι μόνο σε επίπεδο πρωταθλητισμού, αλλά σε επίπεδο παιδικής ηλικίας, ενασχόληση με τον αθλητισμό και ουσιαστικά προγραμμάτων grassroots sports. Δηλαδή, πώς θα βάλουμε περισσότερα παιδιά στον αθλητισμό, όχι μόνο μέσω των οποίων θα υπάρξουν πρωταθλητές, αλλά μέσω των οποίων θα υπάρχει και εξοικονόμηση πόρων σε θέματα υγείας. Μάλιστα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έκανε μια πολύ σημαντική μελέτη, μέσω της οποίας θα υπάρχει αναχρηματοδότηση και πολλαπλασιασμός των χρημάτων που θα πάνε στην Ευρώπη για αθλητισμό, προγράμματα Εράσμους και ούτω καθεξής. Και αυτή η μελέτη ανέδειξε ότι για κάθε 1 ευρώ που επενδύει η Ευρωπαϊκή Ένωση και κατ' επέκταση οι ευρωπαϊκές χώρες σε θέματα αθλητισμού, υπάρχει εξοικονόμηση σε θέματα υγείας περίπου 7 ευρώ. Είναι λοιπόν ένα πολλαπλασιαστικό όφελος, στο οποίο αν ξεκινήσει από νεαρή ηλικία, όχι μόνο θα έχει ένα θετικό αποτέλεσμα για την υγεία, αλλά θα έχει και ένα θετικό αποτέλεσμα για εν γέννη και τον αθλητισμό. Και είναι σημαντικό που η Ελληνική Ολυμπιακή την παρακολουθούμε όλοι. Κάνατε και δράσεις που δεν έχουν ως στόχο να γίνουν όλοι Ολυμπιονίκες, όλοι αθλητές Ολυμπιακού επίπεδου. Κάνατε και πάρα πολλές δράσεις με πολύ κοινωνικό περιεχόμενο. Τα προγράμματα της ΕΘΝΟΑ και της Διεθνής Ολυμπιακής Ακαδημίας είναι προγράμματα τα οποία αφορούν εκπαίδευση για το Ολυμπιακό κίνημα, το οποίο περιλαμβάνει διαφορετικές αξίες, βάσεις για τη ζωή, θέματα τα οποία δεν αφορούν αποκλειστικά τον αθλητισμό. Ναι. Ότι είναι κομμάτι της ζωής, δηλαδή μπορούν να έχουν ολυμπιακό πνεύμα ακόμα και σε οποιαδήποτε δράση κάνουν. Είναι πάρα πολύ βασικό. Ξέρετε, τα προγράμματα Master, και τα λέω εγώ εκ μέρους του κ. Τσολάκη, τα προγράμματα Master τα οποία έχει η Διεθνής Ολυμπιακή Ακαδημία είναι αυτή τη στιγμή το νούμερο 1 Master παγκοσμίως σε θέματα sports management, ναι. Αλλά σταδιακά υπάρχει μια γενικότερη ιδεολογία που λέει ότι αυτά τα προγράμματα δεν αφορούν πλέον μόνο τον αθλητισμό, αλλά το κομμάτι του Ολυμπιακού κινήματος αφορά πλέον και θέματα management εν γέννη σε όλες τις εταιρείες. Γι' αυτό και πολλές μεγάλες εταιρείες, οι οποίες ξεκινάνε σαν χορηγοί της Διεθνής Ολυμπιακής Ακαδημίας, έχουν αρχίσει και σταδιακά και έχουν προγράμματα εκπαίδευσης στη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία. Πολύ ωραίο. Αν μπορώ να προσθέσω κάτι σε αυτό το κομμάτι. Η Διεθνής Ολυμπιακή Ακαδημία, όπως είπε και ο Στέφανος, είναι ο κατεξοχήν διεθνής φορέας, ο οποίος αφορά κυρίως στην επιμόρφωση και στην εκπαίδευση πάνω στην Ολυμπιακή παιδεία. Όχι μόνο των αθλητών. Και από μικρή ηλικία βλέπουμε ότι κάνετε όχι μόνο των αθλητών, αλλά από τις πρώτες στιγμές του δημοτικού σχολείου. Σε όλες τις χώρες του κόσμου υπάρχει μάθημα Ολυμπιακής παιδείας. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει μάθημα Ολυμπιακής παιδείας. Εδώ που λοιπόν που πρέπει εμείς πρωτοπόροι ξανά να δείξουμε στους υπόλοιπους αυτό το οποίο κατέχουμε καλά, κληρονομικά και ιστορικά, προς το παρόν δεν μπορούμε να το δώσουμε. Και είναι κρίμα γιατί κάναμε Ολυμπιακούς Αγώνες και το Legacy δεν άφησε τίποτα. Δηλαδή άφησε πολύ λίγα πράγματα δυστυχώς. Θα έπρεπε, μετά που ήταν επιτυχημένοι οι Ολυμπιακοί Αγώνες κατά γενική ομολογία το 2004, μετά δεν είχαμε συνέχεια. Και ουσιαστικά ήταν ένα πολύ μεγάλο δώρο που μας δόθηκε, που το πήγαμε πολύ καλά και μετά τελειώσαμε. Φτάσαμε όμως το 2024, 20 χρόνια μετά, και καταλαβαίνετε ότι το Ολυμπιακό κίνημα απειλείται, έτσι, και υπάρχει άμεση ανάγκη μετασχηματισμού στα σύγχρονα προβλήματα τα οποία απασχολούν
όχι μόνο τον αθλητή, αλλά και ολόκληρη την κοινωνία. Και γι' αυτό η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή πλέον δίνει κατευθύνσεις οι οποίες δεν αφορούν μόνο την αλληλεγγύη, το σεβασμό, τη φιλία, την αριστεία, αλλά έρχεται στην ψυχική υγεία, στο safeguarding, το να μπορεί λοιπόν ο αθλητής και η αθλήτρια να αισθάνονται ασφαλείς μέσα σε αυτό το περιγράμμα που λέγεται αθλητισμός. Όλο αυτό το οποίο εκφράζει ο γυναικείος αθλητισμός, δηλαδή η ίση συμμετοχή σε σχέση με τους άντρες, η δυνατότητά της να επιλέγει αν θέλει να αγωνίζεται υπό προϋποθέσεις που βάζει η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή στους αγώνες ανδρών ή γυναικών, η οικονομική υποστήριξη όλης αυτής της μεγάλης προσπάθειας, ακόμα και μεγάλη ευαισθησία σε θέματα περιβάλλοντος, είναι οι καινούργιοι πυλώνες του Ολυμπιακού κινήματος. Οπότε βλέπετε η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, πρωτοπόρος σε αυτό το κομμάτι, κάτω από τη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία, που έχουμε την τύχη να είναι ένας φορέας ο οποίος έχει έδρα στην Αθήνα, στην Ολυμπία, διευθύνεται πάντοτε, διοικείται πάντοτε, έχει πρόεδρο πάντοτε Έλληνα, είναι μεγάλη τιμή αυτό, να απαιτεί, να σπρώξει πλέον προς την κοινωνία όλες αυτές τις καινούργιες ανάγκες και να επιμορφώσει το περιβάλλον και να εκπαιδεύσει όλους αυτούς, είτε είναι προπονητές, είτε είναι γονείς, είτε είναι παράγοντες, είτε είναι στελέχη, όχι μόνο του αθλητισμού, αλλά όπως είπατε και μιας εταιρείας και του Υπουργείου, γενικότερα να γίνει μπορώ να πω, το Ολυμπιακό κίνημα ένας τρόπος ζωής, ο οποίος σίγουρα μας οδηγεί με ένα διαφορετικό τρόπο. Και νομίζω καλύτερα να βάλετε μια ισορροπία ανάμεσα στις βασικές αξίες που μας είπατε στην αρχή, που είναι από τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες, μέχρι τα σύγχρονα προβλήματα, τις σύγχρονες προκλήσεις, θέματα από τα οποία είναι debatable, δηλαδή είναι υπομφισβήτηση, υποσυζήτηση. Αλλά νομίζω αυτό δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, μόνο την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, την Ελληνική Ολυμπιακή Ακαδημία, αλλά νομίζω είναι και τη ΔΟΕ και την Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, όπως είπατε, τη συμμετοχή ανδρών γυναικών, να μπορούν να επιλέξουν σε ποιο άθλημα θα λάβουν μέρος και πώς. Αυτά είναι θέματα διεθνή περισσότερο και που εμείς πρέπει να προσαρμοστούμε ή τουλάχιστον να συνεργαστούμε με τις διεθνείς ακαδημίες. Απασχολούν όλο τον κόσμο. Απασχολούν όλο τον κόσμο. Ωραία. Κυρία Περέκα, να έρθω τώρα για τον εργασιακό χώρο και να σας ρωτήσω πώς ένας HR manager, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι υπεύθυνος για το ανθρώπινο δυναμικό, πρέπει να επιδιώξει να δώσει μια εκπαίδευση στους εργαζόμενους κατάλληλη και ποιες δράσεις γίνονται και πρέπει να γίνονται για αυτό το τομέα. Έχω πάρα πολλές σκέψεις ακούγοντας τους συνομιλητές μου όμως και θα συνδέσω διότι οι κύριοι που εκπροσωπούν την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή είναι ένα από τα καλύτερα παραδείγματα, θα έλεγα, καλής πρακτικής, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και διεθνώς. Γιατί να μην είμαστε εμείς αυτοί που θα καθοδηγήσουμε τους άλλους? Έχουμε και την ιστορία, και το υπόβαθρο, το επιστημονικό, ναι. Άρα μπορούμε να είμαστε εμείς που θα καθοδηγήσουμε τους υπόλοιπους, τα υπόλοιπα μέλη της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Σε τι? Στο να συνδέσουμε, να υπάρχει μια διαρκή σύνδεση των πρωταθλητών μας, που μάλιστα κυρίως στην περίπτωση που οι πρωταθλητές μας έχουν επιδείξει και μια καταπληκτική πειθαρχία παράλληλα και στην προσωπική του ζωή και έγιναν γιατροί ή οτιδήποτε επαγγελματίες έγιναν. Έχουμε λοιπόν την πειθαρχία προσωποποιημένη, το σεβασμό προσωποποιημένο. Έρχεται η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή και παίρνει αυτά τα πρότυπα και τα περνάει στα σχολεία. Τα σχολεία μας για μένα είναι ο πιο σημαντικός οργανισμός και εσείς είστε οι πιο σημαντικοί HR managers στην περίπτωση αυτή. Και συνδέεται όμως ταυτόχρονα και την επιστήμη, τα επιστημονικά δεδομένα. Ο κόσμος πρέπει να ενημερωθεί και πρέπει να ενημερωθεί σε όλα τα επίπεδα. Από τα σχολεία μέχρι τις μεγαλύτερες ηλικίες που λέμε τον εργασιακό χώρο, γιατί εκεί είναι οι γονείς των παιδιών στα σχολεία. Τα παιδιά είναι οι μελλοντικοί ενήλικες και οι ενήλικες είναι ήδη εντάσσονται οι περισσότεροι από αυτούς σε κάποιο εργασιακό χώρο. Αυτό λοιπόν που εγώ πιστεύω ότι είναι το βασικότερο στόχος είναι η ενημέρωση. Ναι, ο κόσμος είναι πιο ψηλιασμένος. Βρισκόμαστε σε πάνελ ή ακόμα και στην ταβέρνα με φίλους και γνωστούς και με ρωτούν, εγώ κάνω αυτή την άσκηση, την κάνω καλά, είναι αυτό καλύτερο από το άλλο, είναι εκείνο καλύτερο από το άλλο. Μέχρι πριν λίγα χρόνια μπορεί να έπεφτα σε αυτή την τρύπα και να πω τι είναι καλύτερο και τι είναι χειρότερο. Τώρα ξέρετε τι λέω, πρέπει όλοι να βρούμε την κίνησή μας, τι μας ταιριάζει. Και η λάθος κίνηση είναι καλύτερη από την καθόλου κίνηση. Από τον καναπέ.
Επομένως, ακόμα και στα παιδιά, που και εγώ τα έκανα τα λάθη, έλεγα θα πας κολύμβηση ή θα πας στίβο γιατί είναι καλύτερο από αυτό ή από το άλλο. Μπορεί προπονητικά να ήταν κάτι το οποίο έστεκε επιστημονικά, αλλά αυτό που δεν έστεκε είναι ότι δεν θα ήμουν το ίδιο αποτελεσματική αν διάλεγα το είδος της άσκησης που ήθελε το παιδί, έστω και αν στα δικά μου μάτια εκείνη την ώρα δεν ήταν το καλύτερο δυνατό. Άρα, το νούμερο 1 είναι να χτίσουμε αυτή την πειθαρχία, η οποία μετά θα γίνει πειθαρχία για τον εαυτό μας. Όταν εγώ πειθαρχώ, έχω μάθει να πειθαρχώ μέσα από τον οποιοδήποτε αθλητισμό, θα πειθαρχήσω και στην καθημερινότητά μου, στην εργασία μου, να κάνω αυτό το δίλεπτο που λέω εγώ κάθε μία μισή ώρα, που σας είπα πριν, και επίσης θα πηγάσει και μια αγάπη για τον εαυτό μου και σεβασμός για τον εαυτό μου. Γιατί να πονάω, θα φροντίσω τον εαυτό μου. Εμείς οι γυναίκες έχουμε έτσι έναν αλτρουισμό, δεν λέω ότι δεν το έχουν και οι άντρες, αλλά έχουμε ακόμα κουβαλάμε αυτά τα στερεότυπα, να τελειώσω πρώτα όλα τα άλλα για να ασχοληθώ με τον εαυτό μου και τελικά δεν επενδύουμε στον εαυτό μας. Η άσκηση είναι επένδυση. Και πρέπει όλοι να βρούμε την κίνηση που μας ταιριάζει, να δοκιμάσουμε λοιπόν τι είναι αυτό που μας ταιριάζει και είναι για όλους, δεν είναι μόνο για τους επιδέξιους. Αυτό θα ήθελα να είναι το κεντρικό μήνυμα το δικό μου. Τώρα, όσον αφορά τους οργανισμούς, τι είναι αυτή η εκπαίδευση? Καταρχήν, στο δικό μας μυαλό, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, από εκεί που έρχομαι, από το ΤΕΦΑ, δεν υπάρχει δράση αποτελεσματική αν δεν αξιολογείται. Αν δεν μπορώ να δώσω εγώ μετά στον υπεύθυνο της δράσης, αυτόν που με κάλεσε, τα αποτελέσματα, το impact, την επίδραση. Πώς ήταν αυτή που ανέλαβα, και πριν την άσκηση, πριν την εκπαίδευση μάλλον θα έλεγα, γιατί έχει ένα κομμάτι θεωρητικό και αμέσως μετά είναι η εκπαίδευση της άσκησης, και πώς είναι μετά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για δύο λόγους. Πρώτον, πείθεται το αφεντικό να κάνει τέτοιες δράσεις. Και το πιο σημαντικό, πείθεται ο συμμετέχον, γιατί σου λέει πώς ήμουνα πριν και πώς είμαι μετά. Τι είναι αυτό που βίωσα? Εγώ πριν 2 ώρες πονούσα. Τώρα είμαι πολύ καλύτερα. Και νιώθω και καλύτερα. Μην ξεχνάμε την ευεξία, η οποία έχει μεγάλη επίδραση στην ψυχική διάθεση. Άρα, αξιολογούμε τον πόνο πριν και μετά, αξιολογούμε την ψυχική διάθεση πριν και μετά, αλλά και την κόπωση στην εργασία. Και οι έρευνες λένε, και ήδη δημοσιευμένα και μάλιστα σε ιατρικά περιοδικά, ότι είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά τα πράγματα για αυτόν που προσπαθεί. Δεν υπάρχει αποτέλεσμα, πρέπει να σας πω. Δηλαδή, την ίδια ενεργοποίηση θα κάνει ο λεπτός, ο λιγότερο λεπτός και πάει λέγοντας. Αυτός που έχει αθλητικό παρελθόν και ξέρει να γυμνάζεται, με αυτόν ο οποίος δεν έχει αθλητικό παρελθόν. Και οι δύο θα έχουν ευεργετική επίδραση γιατί κάνουν συγκεκριμένη άσκηση. Όπως είπαν οι κύριοι πριν, ο κύριος Τσολάκης αν δεν απατώμε, προσαρμοσμένη άσκηση. Customized. Ωραία. Άρα στον καθένα έχει διαφορετική επίδραση. Και αυτό μας ενδιαφέρει, γιατί αυτή την επίδραση θα πάρει ο ασκούμενος φεύγοντας και θα πει «Α, καλά τα πήγα σήμερα». Άρα είτε διαλέξει, αν με ρωτούσατε το ίδιο έτσι πριν κρατήθηκα, ποιο είδος άσκησης, όλα ωραία είναι. Θυμηθείτε όταν τελειώσετε, π.χ. το πιλάτες, τη γιόγκα, την άσκηση δύναμης, δεν το συζητώ, ότι θεωρείται top και με τους άλλους τρόπους μπορεί να την πετύχει κανένας, με πολλούς τρόπους και είναι για όλους επίσης, δεν είναι μόνο για τους λίγους. Θυμηθείτε τελειώνοντας, πριν φύγετε και μπείτε πάλι στους τρελούς ρυθμούς, να σκεφτείτε πώς είμαι τώρα, πώς ήρθα και πώς φεύγω. Αυτό θα είναι ο καλύτερος διαφημιστής για να ξαναπάτε στο γυμναστήριο. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Και από τον εργασιακό χώρο, κύριε Χαλεδέου, να πάμε στον ακαδημαϊκό, στο πανεπιστήμιό σας. Και ήθελα να σας ρωτήσω αν οι σπουδές σας και ποια κομμάτια των σπουδών σας βρήκατε και τα κουμπώσατε στον πρωτοαθλητισμό που είχε προηγηθεί στη ζωή σας. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Μπενάκα για τα καλά της λόγια. Θα ήθελα να συμπληρώσω αυτό που είπε, το ότι πέρα από τη σχολική κοινότητα πρέπει να εκπαιδευτεί και η ακαδημαϊκή κοινότητα στο κομμάτι του αθλητισμού. Αν για κάτι έχω να περηφανεύομαι στη ζωή μου, και είναι λίγα, πιστέψτε με, είναι το ότι εγώ πριν, όταν ήμουν στην 3η Λυκείου, δεν ήθελα καθόλου να μπω στην ιατρική, γιατί γνώριζα το ότι είναι καταδικαστικό για την αθλητική μου πορεία.
Όλοι μου λέγανε ότι δεν τα καταφέρεις, ότι δεν μπορείς να κάνεις και τα δύο παράλληλα, θα πρέπει να αφήσεις είτε το ένα είτε το άλλο. Τελειώνοντας τη σχολή πέρσι, αλήθεια ήμουν πάρα πολύ περήφανη το ότι όχι μόνο απέδειξα στον εαυτό μου ότι μπορείς να πας κόντρα σε αυτά που σου λένε οι υπόλοιποι και να πετύχεις τους στόχους σου, το ότι μπόρεσα να πω και στα υπόλοιπα παιδιά που έρχονται πίσω από μένα, το ότι βλέπετε το ότι αν έχετε τη θέληση, δεν είπα ότι θα είναι ποτέ εύκολο, αλλά αν έχετε τη θέληση και το πείσμα να πετύχετε τους στόχους σας, όσο δύσκολο και αν φαίνεται, όσο βουνό και αν το βλέπετε μπροστά σας, μπορείτε να το πετύχετε. Και το μόνο παράπονο που έχω από την ακαδημαϊκή κοινότητα είναι το ότι δεν υπάρχει στήριξη μέσα από την επιστήμια για τους αθλητές. Από τους καθηγητές. Ναι. Δηλαδή... Το επιβεβαιώνω. Ναι. Είναι οριακά επικριτικό το να είσαι αθλητής και να κάνεις οποιαδήποτε. Δηλαδή, εγώ στη σχολή το παρατήρησα πάρα πολλές φορές ότι πρέπει να διαλέξεις από καθηγητές μου. Γι' αυτό λέω ότι σιγά-σιγά πρέπει να ξεπεράσουμε το ότι ο αθλητισμός είναι μέχρι τα 18 και να χάνουμε όχι μόνο ταλέντα, που είναι κρίμα να χάνουμε ταλέντα, γιατί έχει πολύ ταλέντο ο ελληνικός αθλητισμός, να τα χάνουμε στην τρίτη ηλικίου γιατί πρέπει να δώσουμε πανελλήνιες. Να χάνουμε γενικότερα αθλητικές δραστηριότητες από τη ζωή μας, γιατί κάτι άλλο μας περιορίζει. Είτε αυτό λέγεται σχολή, είτε λέγεται δουλειά, είτε λέγεται σχολείο. Πρέπει να έχουμε μια ολιστική εκπαίδευση στο θέμα αυτό και να μην είμαστε μόρια και τέλος δίνεις πανελλήνιες. Η καριέρα σου τελείωσε. Κλείνοντας αυτό, στο κομμάτι των σπουδών, νομίζω ότι για μια επιστήμη υγείας, όταν καταφέρνεις πλέον να την ερμηνεύεις στις οδηγίες που σου δίνουν οι ειδικοί γύρω σου, είτε αυτοί είναι προπονητές, διατροφολόγοι, φυσικοθεραπευτές, ότι οι απλές οδηγίες που ενδεχομένως κάποιος άλλος δεν μην καταλαβαίνει γιατί του τις λέει, το να μπορείς να τις ερμηνεύσεις λογικά και να καταλάβεις το γιατί σου το λέει αυτό και πώς θα σε ωφελήσει, σίγουρα είναι ένα κομμάτι που βλέπω στην αθλητική μου πορεία και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Στο πολύ απλό που μπορώ να πω και κάνω συχνά πλάκα στον προπονητή μου είναι ότι του λέω ότι είσαι πολύ τυχερός που με έχεις σαν αθλήτρια. Γιατί είτε τραυματιστώ, είτε έχω κάποια ίωση, είτε οτιδήποτε, πάω, του δίνω διάγνωση, του λέω συμβαίνει γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο και μπορούμε να κάνουμε αυτά και αυτά και να το ξεπεράσουμε. Και είναι ωραία, μαράκι, okay, μάλλον συνεχίζουμε, έχεις δίκιο. Στα πιο σύνθετα και μη προφανή, στην ιατρική σχολή σε εκπαιδεύουν και λόγω της φύσης της, επειδή είναι μια επιστήμη παρατήρησης, να παρατηρείς τον άλλον. Οπότε να παρατηρείς τον ασθενή σου, να δουλεύεις με μεθοδικότητα δίπλα από τον ασθενή σου και να βάζεις προτεραιότητες. Όταν καταφέρνεις αυτό, να παρατηρήσεις τον εαυτό σου, να βάλεις μεθοδικότητα στους στόχους σου και προτεραιότητες στο πώς πρέπει να λειτουργήσουν κάποια πράγματα, ακόμα και σε ένα παιχνίδι ξεφασχίας, είναι πράγματα που μπορεί να τα είχα πριν σε μικρότερο βαθμό, αλλά από ένα σημείο και μετά μέσα στα 6 χρόνια φοιτησής μας, παύουν να είναι συνειδητές επιλογές, το θα δουλέψω με μεθοδικότητα, το θα δουλέψω με προτεραιότητες, γίνονται αντανακλαστικές κινήσεις. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Είστε πρότυπο ζωής με όλα όσα έχετε κάνει και νομίζω αξίζει κανείς να παρακολουθεί το έργο σας και να σας ακούει σε τέτοια σημαντικά φόρα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσάς για την προσοχή σας.